Χαίρετε, χαίρετε. Παρασκευή 31 Οκτωβρίου, ημέρα Halloween. Χτες ήταν η παραμονή του Halloween. Ανεβάσαμε το Halloween επεισόδιο όπως κάνουμε κάθε χρόνο. Θα πούμε γι' αυτό στη συνέχεια και θα απαντήσω και σε 2-3 σχόλια σχετικά με το Ghost Hunting. Πρώτα όμως πάμε και άλλα νέα, θα πούμε και άλλα νέα. Πρώτα όμως πάμε να πούμε για τη μουσική, γιατί αν πούμε πρώτα για το Ghost Hunting θα το κλείσετε το βίντεο. Λοιπόν, και θα είναι σύντομο, θα είναι ένα πολύ σύντομο βίντεο για να ανέβει το απόγευμα, μέχρι το απόγευμα να έχει ανέβει, γιατί έχω μια δουλειά και θα σας πω τη δουλειά μετά τα μουσικά νέα, τα οποία θα είναι και αυτά λίγα. Όλο το βίντεο θα προσπαθήσω να μιλήσω γρήγορα, να είναι μικρό, γιατί κάνω ένα μικρό edit, όπως έχετε δει, βάζω ας πούμε κάποιες πληροφορίες εδώ ή από αυτή τη μεριά ανάλογα, γιατί θεωρώ ότι είναι πιο σωστό, πιο κατατοπιστικό όταν μιλάω για κάτι και μπορώ να το βάλω, να το δείχνω και εδώ πέρα. Οπότε όλο αυτό θέλει χρόνο το edit. Λοιπόν, γι' αυτό θα προσπαθήσω να είμαι σύντομος, σήμερα να είμαι πολύ σύντομος. Λοιπόν, αρχικά στο προηγούμενο βίντεο, το οποίο ήταν το νούμερο 3. Λοιπόν, φαγωθήκατε ότι είπα το Hellstar, το είπα Thrash Power και δεν το είπα US Power. Εντάξει, είναι Thrash Power το συγκεκριμένο, είναι Thrash Power, ότι γενικότερα ανήκει στην κατηγορία US Power. Οκ, εν μέρει είναι σωστό αυτό που είπατε, εντάξει, και πρέπει καλό είναι να τα διευκρινίζουμε ακόμα και τα αυτονόητα. Εντάξει, κάποιες φορές όμως αυτός που θεωρεί κάτι αυτονόητο δεν το λέει, δεν πάει το μυαλό του να το πει, ακριβώς επειδή το θεωρεί αυτονόητο. Εξάλλου ποτέ δεν έχω πει ότι τα ξέρω όλα και γι' αυτό γίνονται και τα βίντεο, να υπάρχει μια συζήτηση και να με διορθώνετε κιόλας. Αν έχω πει κάτι λάθος, να με διορθώνετε. Λοιπόν, και σίγουρα στα βίντεο που έχω κάνει μέχρι τώρα έχω πει κάποια λάθη, σίγουρα. Τώρα ναι, το Hellstar ανήκει στην κατηγορία US Power. Επειδή βλέπω άλλα μουσικά κανάλια, θυμάμαι υπήρχε και μια διαμάχη εισαγωγικά για το εάν το US Power είναι αποκλειστικά είδος ή κατηγορία μουσικής ή είναι μπάντες που προέρχονται από τις Ηνωμένες Πολιτείες, δηλαδή αυτό που λέει η λέξη. Εντάξει, δεν θα πάρω θέση σε αυτό. Εμένα αν μου πει κάποιος ότι αν ρωτήσω μια μπάντα τι μουσική παίζεις και μου πει παίζουμε US Power, είτε είναι από τις Ηνωμένες Πολιτείες είτε είναι από την Ευρώπη ας πούμε, εγώ θα καταλάβω ότι παίζουν αυτό το συγκεκριμένο στυλ ας πούμε, που έχουν η Hellstar καλή ώρα, η Heart Apparent, η Lizzy Lord, η Omen. Η διαφωνία ήταν για το αν αυτός ο όρος μπορεί να χρησιμοποιείται μόνο από μπάντες μέσα από τις Ηνωμένες Πολιτείες ή γενικότερα μπορεί να το χρησιμοποιήσει μια μπάντα από οπουδήποτε και να πει παίζουμε US Metal. Τώρα κατά πόσο είναι σωστό αυτό να το πει μια μπάντα εκτός Ηνωμένων Πολιτειών δεν το ξέρω. Πάντως αν μου πει παίζουμε US Metal, εγώ θα το καταλάβω. Αυτά για τη μουσική, δεν θα πω κάτι παραπάνω, πρέπει να βγει μικρό το βίντεο. Πάμε λίγο στο χτεσινό επεισόδιο. Παιδιά, η ανταπόκριση ήταν καταπληκτική. Θα βάλω και εδώ πέρα πάλι το thumbnail από το επεισόδιο και στα description να μπορείτε να το βρείτε πιο εύκολα. Λοιπόν, κάτι που παρατηρήσατε αρκετοί και δεν έχω κι εγώ ξεκάθαρη εξήγηση είναι ότι σε κάποια σημεία και οι δύο οι κάμερες έκαναν ένα είδος flickering. Θα πρέπει να το βάλω και αυτό εδώ πέρα για να καταλάβετε τι εννοώ. Λοιπόν, κάτι που δεν μας έχει ξανατύχει. Χρησιμοποιούμε τις ίδιες κάμερες, τους ίδιους φακούς, το ίδιο editing, οπότε δεν μπορώ να καταλάβω γιατί συνέβη αυτό το πράγμα. Αν ήταν από τη μία κάμερα θα έλεγα πάει, τάπηξε η κάμερα, ξέρω εγώ, πρέπει να αλλάξουμε. Λοιπόν, ήταν όμως αυτό συνέβαινε και στις δύο κάμερες. Οπότε σίγουρα δεν ευθύνονται οι κάμερες γι' αυτό. Αυτό το flickering, σαν γραμμές, οριζόντιες γραμμές, αυτό συνέβαινε όταν πλησιάζαμε τους φακούς. Όταν δηλαδή η εστίαση της κάμερας, ο φακός της κάμερας ήταν κοντά με τον φακό που φωτίζει.
Και τότε γινόντουσαν πιο έντονες αυτές οι γραμμές. Πράγμα το οποίο δεν μπορώ να το εξηγήσω 100%. Αν έχετε εσείς κάποια εξήγηση, γράψτε μου. Γιατί χρησιμοποιούμε και τους ίδιους φακούς και τις ίδιες κάμερες και άλλες φορές και δεν έχει ξαναγίνει αυτό. Το μόνο που μπορώ να υποθέσω είναι κάποια διαφορά συγχρονισμού μεταξύ κάμερας και συχνότητας του φωτός από τον φακό που φωτίζει, έτσι. Διευκρινίζω γιατί υπάρχει και ο φακός της κάμερας. Μόνο αυτή την εξήγηση μπορώ να δώσω. Η κάμερα υποθέτουμε ότι τραβάει σταθερά, έτσι, παίρνει σταθερή ένταση, ενέργεια από την μπαταρία. Ο φακός όμως δεν χρησιμοποιεί πάντα την ίδια ένταση και συχνότητα του φωτός λόγω των μπαταριών. Εντάξει, οι μπαταρίες πέφτουν, η συχνότητα του φακού σίγουρα αλλάζει. Και η μόνη εξήγηση που μπορώ να δώσω είναι ότι υπήρχε μια διαφορά, κάτι συνέβη μεταξύ συχνότητας της έντασης του φωτός και τον τρόπο που γράφει η κάμερα. Διότι όταν πλησιάζαμε κοντά τον φακό που κρατάμε, που φέγγει, αυτό το flickering αυξανότανε. Οπότε είναι η μόνη λογική εξήγηση που μπορώ να δώσω. Ίσως επίσης και έναν συνδυασμό εκεί με το περιβάλλον, ότι είχε μια υγρασία, μια ελαφριά ομίχλη. Δεν μπορώ να δώσω άλλη εξήγηση. Όμως το περίεργο είναι ότι δεν έχει ξαναγίνει. Δεν μας έχει ξαναγίνει και γινόταν ταυτόχρονα και στις δύο κάμερες. Οπότε εγώ αποκλείω να φταίνει οι κάμερες. Αν υπάρχει ακόμα το ψάχνω, γιατί εντάξει δεν είναι και ωραίο. Θέλουμε να έχουμε και ένα ωραίο οπτικό αποτέλεσμα. Παρ' όλα αυτά εντάξει δεν ενοχλεί, δεν γίνεται συχνά. Αλλά καλό είναι να μην ξαναγίνει. Πάμε τώρα για σήμερα, γι' αυτό θέλω το βίντεο να είναι σύντομο για να το ανεβάσω, γιατί γύρω στις 5.30 θα φύγω. Γιατί στις 6.30, ένα λεπτό να βρω το screenshot, θα το βάλω και εδώ πέρα. Λοιπόν, ναι, τώρα ήρθαν και τα μηνύματα, εντάξει. Λοιπόν, εδώ πέρα με έχει καλέσει ο Μινάς Παπαγεωργίου, θα το δείτε και εδώ πέρα πιο καθαρά και στο link. Θα βάλω link και στο description. Λοιπόν, λέει ανοιχτή πρόσκληση η σειρά βιβλίων Lux Orbis των εκδόσεων iWrite και το βιβλιοπωλείο Free Thinking Zone σας προκαλούν στην πρώτη παρουσίαση του λησμονημένου έργου του Αδαμάντιου Κοραή. Συμβουλή 3 επισκόπων. Έτσι είναι ο τίτλος. Συμμετέχουν Μινάς Παπαγεωργίου, διευθυντής σειράς Lux Orbis, Πέτρος Τατσόπουλος, συγγραφέας, νομίζω είναι και ο πρώην βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ. Αλέξανδρος Σακελαρίου, δόκτωρ κοινωνιολογίας της θρησκείας. Φώτης Φραγκόπουλος, επιμελητής της έκδοσης. Στις 6.30 βιβλιοπωλείο Free Thinking Zone, Σκουφά 64 Αθήνα. Σκουφά πρέπει να είναι κάτι μεταξύ Εξάρχεια και Κολονάκι, νομίζω πια είναι Εξάρχεια. Ο Μινάς Παπαγεωργίου είναι ένας πολύ καλός μου φίλος. Τον ξέρω 15 χρόνια και κάνει συχνά τέτοιες εκδηλώσεις και με φωνάζει να τις βιντεοσκοπώ. Δηλαδή η δουλειά μου εκεί είναι να τραβήξω την εκδήλωση και μετά του δίνω το βίντεο. Έχει γίνει αρκετές φορές στο παρελθόν. Κάποιοι ίσως το ξέρετε ότι μία από τις ασχολίες μου είναι να τραβάω βίντεο διάφορες τέτοιες εκδηλώσεις, ομιλίες, παρουσιάσεις, θεατρικές παραστάσεις. Κάνω και βιντεοκλίπ για μπάντες metal και μη. Καλώς ή κακώς όμως με ξέρετε για τα video ghost hunting κυρίως. Οπότε ευκαιρία να το πούμε γι' αυτό. Αρχίζει 6.30 και μου είπε ο Μινάς ότι κρατάει περίπου 2 ώρες. Δηλαδή 6.30 είπες, δηλαδή είναι περίπου μια μισή ώρα η ομιλία και άλλη μισή ώρα μετά κάνει ο κόσμος ερωτήσεις. Δηλαδή πες θα τελειώσει 6.30, 7.30, 8.30. Εντάξει, όποιος θέλει είπα τη διένθεση μπορεί να έρθει να παρακολουθήσει και την ομιλία εκεί πέρα, ξέρω εγώ, παρουσίαση βιβλίου. Τι είναι αυτό. Λοιπόν, και μετά να κάτσουμε. Έχει και το βιβλιοπωλείο εκεί πέρα, έχει και καφεδάκι, τσάι κτλ. Άμα θέλετε μπορεί να κάτσουμε, άμα έρθει κάποιος φαν ή κάποιος έτσι και για το βιβλίο και να γνωρίσει εμένα να μιλήσουμε, ας έρθει, μπορεί να έρθει να μιλήσουμε, να κάτσουμε μισή ώρα εκεί πέρα, να τα πούμε. Λοιπόν, γιατί μετά και εγώ πρέπει να πάω σπίτι να περάσω το υλικό και να το στείλω στο Μινά. Να συμπληρώσω ότι τον Μινά τον ξέρω 15 χρόνια από την εποχή της W Researching.
διότι αυτός τότε είχε μια εκπομπή ραδιοφωνική που ονομαζόταν Αστρική Πύλη και μίλαγε για παρόμοια θέματα και έτσι γνωριστήκαμε. Ήταν μαζί με ήταν ο Μινάς, παρουσιαστές, και ο Άπαν, δεν θυμάμαι τώρα το κανονικό το όνομα. Το Άπαν είναι το ψευδόνυμο, το οποίο νομίζω το χρησιμοποιεί ακόμα. Λοιπόν, αυτά για τη σημερινή μέρα. Πάμε να απαντήσω και σε 2-3 ερωτήσεις και κλείνουμε, γιατί πρέπει να κάνω edit και να ανεβάσω το βίντεο και να ετοιμαστώ για να φύγω. Πριν πάμε στο σχόλιο, γράψτε μου εδώ πώς σας φάνηκε το βίντεο για το Halloween στο The Unexpected, γιατί εδώ τα βλέπω. Στο The Unexpected δεν τα βλέπω όλα, παιδιά, είναι πάρα πολλά τα σχόλια. Εδώ είναι πιο εύκολο να τα δω. Λοιπόν, για το προηγούμενο βίντεο, το νούμερο 3 εδώ στο προσωπικό μου κανάλι, μου είχε στείλει μια κοπελίτσα για να έρθει μαζί μας σε επεισόδιο. Λοιπόν, και απάντησα αρνητικά, δυστυχώς απάντησα αρνητικά. Δείτε στο προηγούμενο γιατί απάντησα αρνητικά. Λοιπόν, και γράφει, αυτό θα μπορούσε να γίνει μόνο αν γινόταν κάτι οργανωμένο, όπως είχε γίνει παλιότερα με την Greek Paranormal Society, Open Ghost Hunting στα Ελεχόνια. Θα μπει και εδώ πέρα το σχόλιο. Αρχικά μπράβο που θυμάσαι κάτι τέτοιο, με ακολουθείς τόσο καιρό, μπράβο. Αυτό είχε γίνει στο 2015-2016. Εντάξει, οργανωμένο 100% δεν το λες, ήμασταν και τυχεροί και εκεί θα μπορούσε να πάει κάτι στραβά, έτσι. Πάντως, εντάξει, είχαμε και άγνοια κινδύνου. Σχετικά πάντως ήταν οργανωμένο, με την άποψη ότι συμμετείχε αρκετός κόσμος, πολλά παιδιά ήταν από την Αθήνα. Ο κάθε συμμετέχοντας έπρεπε να πληρώσει ένα ποσό το οποίο κάλυπτε το ξενοδοχείο, το φαΐ του. Για να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους, το είχε οργανώσει κυρίως ο Παύλος αυτό. Εντάξει, ήταν κάτι ωραίο, ήταν κάτι όμορφο, γνωρίσαμε φαν και εκεί θα μπορούσε να πάει κάτι στραβά. Και εκεί θα μπορούσε να πάει κάτι στραβά. Κάτι νόμιμο 100% δεν ήταν, με την έννοια ότι δεν υπήρχαν αποδείξεις, όμως ήταν κάτι στο οποίο υπήρχε διαφάνεια, ήταν ειλικρινές και ήταν και όμορφο. Λεφτά δεν βγάλαμε από αυτό, δεν ήταν πολλά τα λεφτά που έδωσε το κάθε παιδί και σας λέω, ήταν ίσα ίσα για το, δεν θυμάμαι πόσο ήταν το ποσό, αλλά δεν νομίζω να ήταν πάνω από 100 ευρώ, δεν νομίζω να ήταν. Αν κάποιος θυμάται, ας γράψει. Κάλυπτε, μπορεί να κάλυπτε και το τρένο, δεν το θυμάμαι, μπορεί να κάλυπτε και το τρένο. Σίγουρα κάλυπτε το ξενοδοχείο, το φαΐ εκεί, νομίζω ήταν 2 νύχτες. Είχαν πάει Σαββατοκύριακο, δεν θυμάμαι λεπτομέρειες, πάντως καταλάβατε. Δεν ήταν κάτι, να βγάλουμε λεφτά, και εγώ προσωπικά ποτέ δεν έβγαλα κιόλας, έτσι από την GPS ποτέ δεν έβγαλα. Αυτό είναι άλλο θέμα, μπορούμε να μιλήσουμε περισσότερο και για GPS και για W Researching, μιας που έχω ακόμα ένα σχόλιο, θα μπει και αυτό εδώ πέρα. Φίλε, έφαγα φλασιά όλη δική μου, στην ομάδα W Researching ο Χρήστος ήρθε αργότερα, πρώτα ήταν ο Δεσποτίδης, σωστά? Ακριβώς όπως το λες. Ο Χρήστος που κάνουμε τώρα τα βίντεο ήρθε 1-2 χρόνια μετά, αφού κάναμε τα βίντεο για W Researching. Πρώτα ήταν ο Δεσποτίδης και ήταν και αδερφή του Δεσποτίδη. Δηλαδή σε κάποια φάση ήμασταν ταυτόχρονα 5 άτομα. Με το Δεσποτίδη κιόλας μιλήσαμε, πριν 1 χρόνο μιλήσαμε και του έκανα και πρόταση άμα θέλει να έρθει σαν guest σε επεισόδιο δικό μας. Αυτό ήταν πολύ ωραίο, παιδιά, γιατί και ο Δεσποτίδης ήταν πολύ καλός. Στα βίντεο ήταν πολύ καλός, όσοι θυμούνται. Τα βίντεο τα έχω όλα εντωμεταξύ, έτσι. Τα έχω όλα και από W Researching και από GPS. Όλα στην αυθεντική ποιότητα, και κατά διαστήματα πολλοί μου λέτε στείλτε τα σε μένα, ανέβασέ τα κτλ. Αλλά καλά, εκτός ότι δεν γίνεται, γιατί άμα σας στείλω είναι σαν να τα ανεβάζω εγώ ίδιος. Και δεν γίνεται, βασικά δεν ξέρω αν γίνεται να τα ανεβάσω, αλλά δεν με ενδιαφέρει κιόλας. Ποιο το νόημα. Δεν ξέρω, αν έχετε κάτι να μου προτείνετε εσείς, αλλά εγώ προσωπικά δεν βρίσκω κάποιο ενδιαφέρον στο να εκμεταλλευτώ αυτά τα βίντεο. Αλλιώς το είχα κάνει. Κυρίως θα με ενδιαφέρει δηλαδή να τα δείτε εσείς, να τα δει ο κόσμος που δεν τα πρόλαβε. Αλλά εγώ προσωπικά δεν βρίσκω ενδιαφέρον στο να κάνω κάτι με αυτά τα βίντεο. Λοιπόν, αυτά παιδιά, ελπίζω να βγει και μικρό το βίντεο, εντάξει, γιατί σας είπα τι έχουμε σήμερα. Όποιος θέλει
μπορούμε να τα πούμε από κοντά στο βιβλιοπωλείο. Όπα, μικρό update. Δεν σας έδειξα το στολισμό που έχω κάνει για το Halloween. Εντάξει, φέτος πιο λίγα πράγματα σε σχέση με πέρσι. Το λογότυπο Halloween, ένα σκελετός και 2 κολοκύθες εκεί στο βάθος. Φέτος λιγότερα πράγματα σε σχέση με πέρσι, αλλά και αυτά, παιδιά, δεν είναι τσάμπα, έτσι, και αυτά δεν είναι τσάμπα. 5 ευρώ το ένα, 5 το άλλο, 5 το παράλληλο, μαζεύονται. Λοιπόν, όσοι έχετε όρεξη, τα λέμε απόψε από κοντά.